Πέτος δόξα τω Θεώ, μας αξιώνει ο Θεός να ξεκινήσουμε αυτές τις ομιλίες στους καταληκτικούς εσπερινούς της περίοδου της Μεγάλης Σαρακοστής, σήμερα, δεύτερη μεν Κυριακή των Ιστιών, αφού η προηγούμενη Κυριακή ήταν αφιερωμένη στον πανηγυρικό εσπερινό της Μεγάλης Θεομητορικής Εορτής του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου και που πανηγύριζε και εδώ ο ναός, και κάναμε πανηγυρικά τον εσπερινό, τον εορτάσιμο. Έτσι λοιπόν ξεκινούμε από σήμερα, δεύτερη Κυριακή των Ιστιών, τις ομιλίες, και έχουμε τη χαρά και την τιμή και την ευλογία να έχουμε σήμερα ομιλητή, έναν εκλεκτό κληρικό της Εκκλησίας, έναν εκλεκτό κληρικό, έναν αγωνιστή, έναν παραδοσιακό κληρικό, ο οποίος διακονίστη ως πρωτοσύγγελος στην Ιερά Μητρόπολη Λαρίσης και Τυρνάβου και ο οποίος πραγματικά κοσμεί όχι μόνο την τοπική εκκλησία της Λάρισσας, αλλά γενικά όλη την εκκλησία με το ήθος, τη μόρφωση και την αγάπη για τον άνθρωπο, την φιλανθρωπία του. Και λέω το ήθος, την μόρφωση, όχι με την έννοια τα χαρτιά και τα πτυχία, αλλά τη μόρφωση της ψυχής, την απλότητά του, την ταπείνωσή του, τη διάθεσή του έτσι να προσφέρει και την φιλανθρωπία, την αγάπη προς τον κάθε πονεμένο άνθρωπο. Άλλωστε, η Μητρόπολη Λαρίσης με τη Μητρόπολη Γρεβενών έχουν πολλά κοινά. Και το πρώτο και το βασικότερο, τον ίδιο Πολιούχο, τον Άγιο Αχίλιο. Και ένα δεύτερο επίσης κοινό είναι ότι ο μισός πληθυσμός ο δικός μας ξεχειμονιάζει στη Λάρισα, στη Μητρόπολη Λαρίσης. Έτσι λοιπόν, το χειμώνα μεν είστε δικοί τους, το καλοκαίρι είστε δικοί μας. Και έτσι λοιπόν είμαστε μαζί. Γι' αυτό και σήμερα ο Πατήρ Ιγνάτιος, γι' αυτό λοιπόν και ο Πατήρ Ιγνάτιος σήμερα ξεκινάει έτσι αυτές τις ομιλίες στους καταληκτικούς εσπερινούς. Τον ευχαριστώ και επίσης θα ήθελα να τον παρακαλέσω να μεταφέρει και στον αγαπητό αδελφό, τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Λαρίσης και Τυρνάβου, τον Κύριο Ιερώνυμο, τις ευχαριστίες μου, τα σεβάσματά του, που έδωσε ευλογία και άδεια ο Πατήρ Ιγνάτιος να είναι σήμερα μαζί μας. Και για να μην έτσι χρονοτριβώ και αδικό το χρόνο, σήμερα δεύτερη Κυριακή των Ιστιών που τιμούμε τον κήρυκα της Ορθοδοξίας και τον υπέρμαχο της Ορθοδοξίας, τον κήρυκα του φωτός, τον Άγιο Γρηγόριο τον Παλαμά. Ο Πατήρ Ιγνάτιος θα μας βάλει λοιπόν μέσα στην προσευχή του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, που ήταν απλή μεν, όπως είναι και απλή και η μονολόγιστη ευχή του Ιησού, αλλά ωστόσο όμως ουσιαστική και καθοριστική για την πνευματική ζωή του καθενός μας, και όχι μόνο φυσικά τώρα αυτή την περίοδο της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, αλλά για όλη μας τη ζωή. Έτσι λοιπόν θα παρακαλέσω να ανοίξουμε πρώτα τα αυτιά της ψυχής και μετά του σώματος, και έτσι να αφουγκραστούμε αυτήν την προσευχή που δεν είναι τίποτα άλλο παρά «Κύριε, φώτισόν μη το σκότος». Επιτρέψατε ανήκ της θέσης αυτής
Πρωτίστως, να δοξολογήσω το όνομα του Αγίου Τριαδικού Θεού και της Παναγίας Μητρός του και του κοινού μας Αγίου, του Αγίου Αρχιδίου, για αυτή την εξαιρετική ευλογία να είστε σήμερα ενώπιόν σας. Κατόπιν να εκφράσω τις άκρες ευχαριστίες και την ιική μου ευγνωμοσύνη στον Ιανοστρόφο του Μητροπόλεως σας, του πολύ σεβαστό Μητροπολίτη Καρδενών, κ. Δαβίδ, με τον οποίο μας συνδέει μια πνευματική σχέση από τότε που ήμουν νεαρός φοιτητής στην Αγιοτόπο Θεσσαλονίκη και ο πολυσέβαστος πατήρ Δαβίδ άνοιγε πάντοτε την αγκαλιά για όλα εμάς τα παιδιά της επαρχίας και μας έκανε να νιώθουμε σαν να είμαστε στο σπίτι μας, διότι ο ζεστός του λόγος και η φιλόξενη καρδιά του ήταν για μας η αγκαλιά του Χριστού και της Εκκλησίας του. Στο πρόσωπο του σεπτοκειμενάρχου σας, θα ήθελα να μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω και όλους εσάς, πατέρες και αδελφούς, για τη συγκινητική και αγαπητική έκφραση των συναισθημάτων σας. Λαμπρή η παρελθούσα εορτή, η Κυριακή της Ορθοδοξίας. Λαμπρή και η παρούσα, η Δευτέρα Κυριακή της Ορθοδοξίας. Εκεί πανηγυρίσαμε την αναστήλωση των εικόνων. Εδώ εορτάζουμε τη θέωση του ανθρώπου. Εκεί εθριάμβησε η Ορθοδοξία, εδώ πολιτεύεται η Ορθοπραξία. Εκεί τα άνω κατέρχονται, εδώ τα κάτω ανυψούνται. Η Εκκλησία αγωνίστηκε 100 χρόνια για να διασώσει την αλήθεια ότι πράγματι ο Θεός έγινε άνθρωπος στο πρόσωπο του Χριστού. Ότι πράγματι η εικόνα του Θεού Χριστός έγινε και η εικόνα του ανθρώπου, ορατή και προσκυνητή. Χωρίς να πάψει να είναι Θεός, έγινε η εικόνα του ανθρώπου, για να γίνει ο άνθρωπος Θεός κατά χάρη, χωρίς να πάψει να είναι άνθρωπος. Εάν η Εκκλησία αδελφοί δεν αναστήλωνε τις εικόνες, θα αρνούνταν τον εαυτό της, θα αρνούνταν τη σάρκωση του Θεού, θα αρνούνταν τη σωτηρία του ανθρώπου. Μέγα γεγονός η αναστήλωση των εικόνων, μέγα γεγονός η Κυριακή της Ορθοδοξίας. Μοναδική ελπίδα για την ανθρωπότητα η Ορθοδοξία. Πολλής και από πολλούς γίνεται λόγος σήμερα για την Ορθοδοξία. Με κάθε άνεση οι πάντες ομιλούν για αυτήν. Θα έλεγε κανείς ότι ομιλούν για αυτήν σαν να πρόκειται για κάτι το φολκλωρικό. Όμως η Ορθοδοξία δεν είναι Ορθοδοξία αν δεν είναι και Ορθοπραξία. Και αυτό είναι που μας παρουσιάζει η σημερινή Κυριακή, η Δευτέρα των Ιστιών, κατά την οποία η Αγία μας Εκκλησία τιμά την μνήμη του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. Ο Άγιος εγκοιμήθη κυρίως στις 14 Νοεμβρίου του 1359 και τιμάται τότε η μνήμη του όπως κάθε Αγίου τιμάται η μέρα της κοιμήσεώς του. Όμως η Εκκλησία μας μπόρεσε να τιμάται η μνήμη του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά και τη Δευτέρα Κυριακή των Ιστιών, αμέσως μετά την Κυριακή της Ορθοδοξίας, σαν μια δεύτερη Κυριακή της Ορθοδοξίας. Και τούτο γιατί στο πρόσωπο του Αγίου Γρηγορίου ήταν η Εκκλησία που έκανε τους αγώνες για ένα θέμα που ήταν εξίσου σπουδαίο με το θέμα των εικόνων. Όπως στην περίπτωση των εικόνων, και εδώ, αν δεν ενθριάμβεται η διδασκαλία του Αγίου Γρηγορίου, που είναι διδασκαλία και ζωή της Εκκλησίας, θα ανατρεπόταν όλη η οικονομία του Θεού για τη σωτηρία του ανθρώπου. Επομένως, σήμερα δεν τιμάει η Εκκλησία τη μνήμη απλώς ενός Αγίου, αλλά τη δική της μνήμη. Η νίκη του Αγίου είναι η νίκη της Εκκλησίας. Ο θρίαμβος του Αγίου είναι θρίαμβος της Εκκλησίας. Το φως του Αγίου Τριαδικού Θεού είναι φως της ζωής μας. Ο μεγάλος αυτός αστέρας της Εκκλησίας είναι μια προσωπικότητα που έπαιξε πρωταγωνιστικό ρόλο στη διαμόρφωση της ορθόδοξης θεολογικής σκέψης. Είναι ο σοφός νους που φωτίστηκε από το Άγιο Πνεύμα και θεολόγησε για την ουσία και τις ενέργειες του Θεού. Ξεχώρισε την ανθρώπινη σοφία και κοσμική φιλοσοφία από τη θεολογία και την εμπειρική θεογνωσία. Παρουσίασε τη δυνατότητα του ανθρώπου να μετέχει στην άκρη στη χάρη του Θεού, την προοπτική να φωτίζεται και να θεώνεται, στηριζόμενος στην απέραντη αγάπη του ουράνιου Πατέρα του. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, αδελφοί, προβάλλεται σαν ζωντανό παράδειγμα του κάθε πιστού, διότι καθιστά τη θεολογία τρόπο ζωής και αναπόσπαστο κομμάτι της ανθρώπινης πραγματικότητας. Η καθημερινότητά μας είναι γεμάτη από την παρουσία και τις ενέργειες του Θεού. Ο ίδιος ο Κύριος μας διαβεβαίωσε ότι μεριμνάει για μας και μας παρακολουθεί με το στοργικό του βλέμμα σε κάθε δευτερόλεπτο της ζωής μας. Μας διαβεβαίωσε πως έχει καταμετρήσει ακόμη και τις τρίχες της κεφαλής μας και πως ούτε μία τρίχα δεν πέφτει από το κεφάλι μας εάν εκείνος δεν το επιτρέψει. Κάθε αναπνοή, κάθε σκέψη,
κάθε λόγος και κάθε πράξη του ανθρώπου έχει άμεση αναφορά στο Θεό. Δεν υπάρχει, αδελφοί, ούτε μία ανθρώπινη στιγμή που να είναι αδιάφορη για τον Θεό ή να παραμφάνει της προσοχής του. Άρα το θέμα δεν είναι πόσο μας σκέφτεται ο Θεός. Ο Θεός μας σκέφτεται και μας προσέχει συνεχώς και ασταμάτητα. Το ζήτημα, αδελφοί, είναι πόσο εμείς συνειδητοποιούμε αυτή τη μέριμνα της αγάπης του Θεού και πόσο αντιλαμβανόμαστε την παρουσία του στην ύπαρξή μας. Επίσης, το ζητούμενο είναι πόσο σκεφτόμαστε εμείς τον Θεό και πόσο διψάμε για μία επικοινωνία μαζί του. Εάν καταλαβαίνουμε ότι κάθε λεπτό που αναπνέουμε είναι δώρο και παροχή του Θεού, πώς μπορούμε να διαφορούμε για εκείνον, πώς μπορούμε να τον βάζουμε στο περιθώριο της ζωής μας, πώς μπορούμε να ζούμε, να κοινωνούμε με τους άλλους, να κινούμαστε για να κάνουμε οτιδήποτε χωρίς να σκεφτόμαστε τον Θεό. Δυστυχώς όμως το κάνουμε. Λησμονούμε τον Θεό συνεχώς. Φτιάχνουμε έναν δικό μας κόσμο έξω από εκείνον. Χτίζουμε τη δική μας πραγματικότητα, η οποία στηρίζεται στην απουσία του. Τον τοποθετούμε στο περιθώριο της διαδρομής μας, στο χρονοτούλαπο της σκέψης, στο υπόγειο της συνείδησης και τον ανασύρουμε από εκεί μόνο όταν τον χρειαζόμαστε. Θέλουμε να υπάρχει ο Θεός, αλλά δεν θέλουμε να μας αφορά. Θέλουμε να είναι διαθέσιμος για όποτε τον χρειαστούμε, αλλά δεν θέλουμε να καθορίζει η παρουσία του την κάθε λεπτομέρεια της ζωής μας. Αυτό όμως μας οδηγεί στην αποξένωση από τον Θεό, στην άγνοια του Θεού. Μακριά από τον Θεό βαδίζουμε σε ένα λαβύρινθο σκέψεων, αποφάσεων, καταστάσεων και δεδομένων που δεν ξέρουμε που θα μας βγάλει. Αγχωνόμαστε, θλιβόμαστε, μπερδευόμαστε, θυμώνουμε, χανόμαστε μέσα στις επιλογές και στις αποφάσεις, διότι δεν ξεχωρίζουμε το σωστό από το λάθος, το απλό από το σύμφωνο, το σημαντικό από το ασήμαντο, το σοφό από το ανόητο. Με την αδιακρισία μας πληγώνουμε τους άλλους. Με την απαιτητικότητά μας χωριζόμαστε από τους άλλους. Με την τυφλή υποταγή της επιθυμίας μας δυστυχούμε. Βιώνουμε δυστυχώς το απίθμενο κενό της άδειας ψυχής, της κούφιας σκέψης, της κοντόφθαρμης λογικής, της απέρευτης και απάνθρωπης επιστήμης, της σκληρόκρατης διαχείρισης, της διασκέδασης που κουράζει, διαλύει και στεγνώνει κάθε πνευματική μας ηγμάδα. Χωρίς τον Θεό, αδελφοί, πρωταγωνιστή στη ζωή μας, η ζωή μας γίνεται μια αποτυχημένη παράσταση, μια εξουθενωτική διαδρομή, μια θεράπευτη ασθένεια. Η ζωή χωρίς Θεό είναι ένα άλυτο δράμα, ένας αβάσταχτος πόνος, ένα καταστροφικό ψέμα. Ο σήμερα τιμόμενος και προβαλλόμενος Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς δίνει σε όλους το σύνθημα της επανεσύνδεσης με τον Θεό. Μας διδάσκει, αδελφοί, ότι ο Θεός είναι πρόθυμος να επικοινωνήσει μαζί μας, αρκεί εμείς να τον ζητήσουμε. Μας εξηγεί τον τρόπο της αληθινής κοινωνίας με τον Θεό, που είναι η άνιστη μνήμη του. Μας αναλύει την πρακτική μέθοδο με την οποία θα συνομιλούμε ακατάπαυστα με τον Κύριο. Μας παροτρύνει στην αδιάλειπτη και αδιάβολη προσευχή, όπως βιώθηκε μέσα στην Ορθόδοξη παράδοση. Μας υπενθυμίζει πως η επικοινωνία με τον Θεό είναι ένα άθλημα, ένας αγώνας δύσκολος και επίκολος, στην αρχή αλλά εξαιρετικά όμορφος και χαρούμενος. Η προσευχή, αδελφοί, δεν είναι στιγμές, είναι κατάσταση. Είναι μόνιμος τρόπος ζωής και συμπεριφοράς. Η αδιάλειπτη προσευχή δεν είναι για κάποιους εκλεκτούς, για κάποιους ξεχωριστούς πιστούς, για τους μοναχούς, για τους αναχωρητές, για τους ησυχαστές. Η νοερή και αδιάλειπτη προσευχή είναι για όλους τους πιστούς. Όλα τα μέλη της Εκκλησίας μπορούν να μετέχουν στο μεγάλο δώρο της συνεχούς επικοινωνίας με τον Θεό. Όλοι οι άνθρωποι είμαστε άξιοι να λάβουμε την άκρη στη Θεία Χάρη, αρκεί να το θέλουμε, αρκεί να το ζητάμε και αρκεί να το επιδιώκουμε. Σε αυτό το μεγάλο άθλημα της προσευχής και της οικείωσης του Θεού δεν θα επιδοθούμε μόνοι μας. Χρειαζόμαστε τη συνδρομή και την καθοδήγηση ενός πνευματικού οδηγού. Χρειαζόμαστε τη συμπαράσταση και τη συμπόρευση του πνευματικού μας πατέρα, ο οποίος θα μας προφυλάξει από τις απάτες και τις παγίδες του μισάνθρωπου διαβόλου, καθώς και από τις πλάνες του εγωισμού. Χωρίς πνευματικό οδηγό, αυτή η διαδρομή και κάθε προσπάθεια θα μείνει άκαμπτη. Με την ταπείνωσή μας, αδελφοί, στο πετραχύλι του πνευματικού, θα λάβουμε τα δώρα του Αγίου Πνεύματος. Σε αυτό το σημείο, αδελφοί, ας δούμε τι κάνει ο κόσμος. Ο κόσμος μας σήμερα, όταν ακούει για πνευματικούς, ο νους του πηγαίνει στους μεγάλους σαββάτες και αναζητεί και ψάχνει και ρωτάει και ασκόπως περιπλανιέται να βρει φως εκεί όπου τις περισσότερες φορές δυστυχώς δεν υπάρχει.
σώζει είναι το τετραχίλι και ο πραγματικός πνευματικός είναι δίπλα μας. Το φως για την ψυχή μας είναι πλησίον μας, στην ενορία μας, ο εφημέριος αυτής, ο παπάς μας που καθημερινά προσεύχεται για όλους εμάς, ο παπάς μας που τον ζητούμε για να μας τελέσει τη Θεία Λειτουργία, ο παπάς μας που βαφτίζει και στεφανώνει τα παπλιά μας, ο παπάς μας που μας οδηγεί στην τελευταία επικής κατοικία μας. Αυτός είναι ο αληθινός πνευματικός οδοδείκτης της ζωής μας, δια της κανονικής και μόνο αδείας του Επισκόπου. Ο κόσμος μας σήμερα, αδελφοί, από την άλλη, όταν ακούει για θεολογία και θεολόγους, ο νους του πηγαίνει στο μάθημα των θρησκευτικών και στους καθηγητές που το διδάσκουν. Προφανώς και δεν είναι καταχρηστικός ο τίτλος, όπως επίσης και για όσους συζητούν για τη θεολογία στην εποχή μας. Ο όποιος διάλογος βεβαίως γίνεται ουσιαστικά και πάλι για το μάθημα των θρησκευτικών, για τη σχέση της επιστήμης με την εκπαίδευση και τον τρόπο με τον οποίο θρησκευτικές γνώσεις θα δοθούν στους νεότερους. Η αυθεντική όμως παράδοση της Εκκλησίας μας δεν περιορίζει, αδελφοί, τη θεολογία στις γνώσεις, αλλά θεωρεί ως αρχή και τέλος της, σκοπό της, την κοινωνία με τον Θεό και μάλιστα τη θέαση του Θεού, την θεωρία. Να φύγει ο άνθρωπος από τα γήινα και να συναντήσει τον Θεό, όντας στον παρόντα κόσμο και χρόνο, αφήνοντας όμως πίσω του κάθε τι που τον κρατά καθυλωμένο στο σήμερα, να συναισθανθεί και να ζήσει τη θεοποιώ ενέργεια του Θεού, δια της οποίας εκλάστη να μετέχει στην κοινωνία μαζί του. Συζητούμε, αδελφοί, για έλλειμμα θεολογίας στο λόγο της Εκκλησίας σήμερα. Πολλοί πιστεύουν ότι αυτό το έλλειμμα έχει να κάνει με το συμπεριφορικό και ηθικιστικό λόγο, ο οποίος διακατέχει τους ποιμένες, τους κήρυκες, ακόμη και τους πιστούς. Και είναι αλήθεια ως ένα σημείο ότι ο εκκλησιαστικός λόγος μοιάζει περισσότερο με κατηχητικό, παιδαγωγικό αφήγημα, προτρεπτικό μετάνοιας αλλά και αλλαγής εξωτερικής του ανθρώπου, συχνά φλιαρή αρετολογίας. Η συζήτηση αποσκοπεί στο να απολιαστεί ο λόγος της πίστης με γνώσεις από τη θεολογική παράδοση, τη βιβλική, την πατερική, την ασκητική, ώστε να είναι αυθεντικός για να αποτυπώνει την εμπειρία της Εκκλησίας. Και είναι αυτονόητο, αδελφοί, ότι μια τέτοια εξέλιξη τα τελευταία χρόνια είναι θετική, καθώς έχει περάσει και στις γενιές των θεολόγων και των εκκλησιαστικών προσώπων. Η παράδοση όμως της Εκκλησίας, όπως τη βλέπουμε να αποτυπώνεται και στο πρόσωπο του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, μας δείχνει, αδελφοί, ότι έχουμε ακόμη πολύ δρόμο να διαβούμε. Φώτισε όμως το σκότος που προσευχόταν ο Άγιος. Το ζούσε. Ήξερε ότι το σκότος δεν ήταν η απουσία γνώσεων ή η φιλοσοφική αρετολογία και η ηθική και συμπεριφορική αλλαγή. Ασκητικός ο ίδιος, αφιερωμένος η πνεότητός του στον Θεό και την πίστη, ήταν ο τελευταίος που θα χρειαζόταν τέτοιες υποκρίσεις στον εαυτό του. Σκότος για τον Άγιο ήταν η απουσία του Θεού από την ύπαρξή του. Ήξερε ότι ο Θεός είναι πανταχού παρόν. Ήξερε πως με όποιες γνώσεις και αν είχε και όση πράξη πνευματική και ανασκούσε, ανήκε στην Εκκλησία. Ήταν θεατός από τον Θεό και αποδεκτός από εκείνον. Όμως ένιωθε ότι ο ίδιος δεν είχε κοινωνία του Θεού. Γνώριζε τα περί του Θεού. Πάλευε, αλλά δεν ζούσε το Θεό μέσα. Και γι' αυτό παρακαλούσε για αυτό το σκοτάδι να φωτιστεί. Όχι με γνώση περί Θεού, αλλά με γνώση του ίδιου του Θεού. Να μπορέσει δηλαδή να ζήσει το μυστήριο της παρουσίας του Θεού εντός του και αυτό το μυστήριο να το κοινοποιήσει στους αδελφούς του, όπως και έγινε αργότερα, όταν το γάλα με το οποίο ο ίδιος πότιζε τον εαυτό του κατεστάθη κρασί εφοδιαστό, το οποίο μεθούσε με τη χαρά της χάριτος που η παρουσία του Θεού προσφέρει στον κόσμο. Η συζήτηση, αδελφοί, περί θεολογίας και πίστης σήμερα γίνεται από όλους όσοι γνωρίζουμε περί του Θεού. Μακάρι να γινόταν πρωτίστως από τους ένθεους, από εκείνους που βίωναν τον Θεό και να μας οθούσαν να εισέλθουμε κι εμείς σε αυτή την οδό. Η άσκηση και η προσευχή, όπως μας λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, αποτελούν την αφετηρία αυτής της οδού. Ο θεολογικός λόγος μπολιάζεται από την εμπειρία και των πατέρων και των Αγίων που ένιωθαν τον Θεό και τον έβλεπαν, αλλά χρειάζεται, αδελφοί, να εκφραστεί και από ανθρώπους που βιώνουν τον Θεό στη δική του ζωή, που έχουν βγει από το σκοτάδι. Το γάλα έγινε κρασί στις καρδιές τους, που έχουν τη χαρά και τη χάρη. Δύσκολος αυτός ο τρόπος, αλλά αφορά στον κάθε χριστιανό. Οφείλουμε, αδελφοί, να προσπαθήσουμε να σπουδάσουμε το πατερικό πνεύμα, να θυμόμαστε ότι κληθήκαμε να μετέχουμε στη θεοποιώ ενέργεια του Θεού, με προσευχή και άσκηση να παλεύουμε στη ζωή μας, στη γωνιά των ναών μας, στο ταμείο μας, κρατώντας και μελετώντας στα χέρια μας την Αγία Γραφή και κάθε πνευματικό κείμενο, αγαπώντας, δίνοντας και λαμβάνοντας, με επίγνωση ότι έχουμε δρόμο και μη καθιστώντας τους εαυτούς
το σκότος είναι στην ουσία η κατάστασή μας. Ας μείνουμε, αδελφοί, τουλάχιστον ταπεινοί στα όσα λέμε και ας αφήνουμε την Εκκλησία και το Θεό τελικά να δίνει τη βεβαίωση για την πλησιότητά τους. Έχει κουράσει, αδελφοί, η έπαρση, ο φανατισμός, η τύφλωση του πληκτρολογίου, η βεβαιότητα ότι μόνο τα όσα λέμε οι ημιμαθείς, αγνοούντες και άγιες κατά τα άλλα είναι η αλήθεια. Το φως, δυστυχώς εμείς οι ίδιοι το μετατρέπουμε σε σκοτάδι. Ίσως ένα από τα πράγματα που φοβόμαστε πάρα πολύ από την αρχή της παιδικής μας ηλικίας είναι και αυτή η αίσθηση του σκοταδιού. Αυτό το μαύρο πέπλος σιωπής που μας περιβάλλει και δημιουργεί σχεδόν πάντα ένα βάρος στην καρδιά και ένα κόκκο στο στομάχι. Ένα αίσθημα απομόνωσης, απομάκρυνσης και αποκοπής. Γι' αυτό γιατί ενδόμηχα όλοι μας γνωρίζουμε πως το σκοτάδι αποτελούσε πάντοτε το ορμητήριο και το καταφύγιο εκείνων των πνευμάτων που εξ αρχής αντιστρατεύονται στο τελειότερο δικαιώμα του Κυρίου, στον κατοικώνα και καθομοίωση πλαστέντα άνθρωπο. Από την άλλη, όλοι μας, αδελφοί, αγαπάμε και αναζητούμε το φως. Αναπαυόμαστε όχι μόνο σωματικά αλλά και ψυχικά, όταν τις ηλιόλουστες ημέρες οι ευεργετικές ακτίνες του φωτοδότη ηλίου ζεσταίνουν όχι μόνο το πρόσωπο, αλλά πιο πολύ την καρδιά μας. Και σχεδόν πάντοτε μας καταλαμβάνει μια ακαθόριστη μελαγχολία όταν τα γκρίζα σύννεφα έρχονται να διακόψουν αυτή την τόσο ευεργετική επίδραση. Η ζωή μας όμως και η συνεχής προσπάθεια να είμαστε κοντά του σίγουρα δεν είναι ένας ηλιόλουστος περίπατος. Μοιάζει μάλλον με έναν συνεφιασμένο και ενίοτε βροχερό ανηφορικό δρόμο, ο οποίος διακόπτεται κατά καιρούς από μικρά διαστήματα ηλιοφάνειας. Τα λόγια του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, αδελφοί, είναι πραγματικά βάσανο επάνω σε πληγές. Κύριε, φώτισόν μου το σκότος. Ένα σκοτάδι που πολλές φορές δεν κυκλώνει μόνο εμάς, αλλά απλώνει τα δίχτυα του επικίνδυνα και στους πολύ δικούς μας και κοντινούς μας ανθρώπους. Και κάπου εκεί, μέσα σε αυτό το σκοτάδι, χάνεται όχι μόνο η οπτική, αλλά κυρίως η ψυχική επαφή μαζί τους. Μία πληροελάχιστη πρόγευση της κόλασης, καθώς σύμφωνα με τους πατέρες, η κόλαση δεν είναι τίποτε άλλο παρά η απουσία της κοινωνίας με τον Θεό και τον συνάνθρωπό μας. Έτσι λοιπόν, αδελφοί, αυτή η τόσο εύθραστη αλλά και πολύτιμη ισορροπία της σχέσης με τον συνάνθρωπο, την σύζυγο, τα παιδιά και κατ' επέκταση με τον Θεό, πολλές φορές διαταράσσεται με δική μας ευθύνη. Και τότε το σκοτάδι φαντάζει πυκνό, αδιαπέραστο και ανίκητο. Και εμείς αδύναμοι, ευάλωτοι και φοβισμένοι. Και όμως αρκεί μία μόνο μικρή αυτή να φωτώσει για να τα αλλάξει όλα. Κύριε, φώτισό μου το σκότος της καρδιάς, απέστειλε το ζωγόνο φως σου και πλημμύρισε με αυτό κάθε σπίθα και κάθε γωνιά της. Κύριε, φώτισό μου το σκότος των οφθαλμών, για να μπορώ να βλέπω ξεκάθαρα το πρόσωπο του Επισκόπου, των πνευματικών του πατέρων, των αδελφών του, της συζύγου, των παιδιών, των οικείων. Κύριε, φώτισό μου το σκότος του νου, για να μπορώ να συναισθάνομαι και να μπαίνω στη θέση του άλλου. Κύριε, φώτισό μου το σκότος της γλώσσας, για να μην ξεστομίσω λόγια μικρά, προσβλητικά, αλλά να λέω με σύνεση και αγάπη προς τον άλλον όλα όσα με βαραίνουν και με στεναχωρούν. Κύριε, φώτισό μου το σκότος των λογισμών που με κρατούν αιχμάλωτο και δέσμη μακριά σου. Κύριε, φώτισό μου το σκότος της βιωτικής μέρημνας που καθημερινά με πνίγει. Κύριε, φώτισό μου τα σκότη της ύπαρξης και της ζωής μου ολόκληρης. Σήμερα, αδελφοί, η εποχή μας ομοιάζει πολύ με την εποχή του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. Οι θεολόγοι και οι άλλοι, οι κληρικοί και οι λαϊκοί, βρίσκονται μπροστά σε ένα δίλημμα. Να μείνουν συντηρητικοί ή να προχωρήσουν σε νεοτορισμούς. Άλλοι, επηρεασμένοι από τη Δύση, αισθάνονται τον πειρασμό να θεωρήσουν την πατερική θεολογία και ζωή ως απειχιωμένη, και άλλοι, από αντίδραση στους πρώτους, καταφεύγουν στη θεολογία της επαναλήψεως. Οι πατέρες και οι άγιοι της Εκκλησίας ποτέ μα ποτέ δεν βρέθηκαν μπροστά, αδελφοί, σε τέτοιο δίλημμα. Για αυτούς δεν υπάρχει συντηρητισμός ή νεωτερισμός. Υπάρχει μόνο η πραγματική ζώσα κοινωνία με τον Θεό, η οποία συντελείται όχι με τις φυσικές δυνάμεις του ανθρώπου, αλλά με τις άκτιστες ενέργειες του Θεού. Όταν κανείς, αδελφοί, μετέχει του Θεού, δεν είναι ούτε συντηρητικός, ούτε νεωτεριστής. Είναι καινή κτήσης εν Χριστώ Ιησού. Σεβασμιότατε Πάτερ και Δέσποτα, σεβαστοί πατέρες και αγαπητοί μου αδελφοί,
τροφή. Ποτέ, μα ποτέ άλλοτε η ανθρωπότητα δεν έδειχνε τόσο αποτυχημένη από τα έργα της. Ποτέ άλλοτε δεν είχε βρεθεί σε τέτοιο αδιέξοδο. Ποτέ άλλοτε το πρόσωπο του ανθρώπου και οι δομές της κοινωνίας δεν ήταν σε τέτοια αδιάνυση όπως σήμερα. Μια είναι η ελπίδα, μια είναι η σωτηρία. Ο Ιησούς Χριστός έγινε αληθινά άνθρωπος για να γίνει ο άνθρωπος αληθινά Θεός κατά χάρη, όπως το έζησαν και το κήρυξαν όλοι οι πατέρες, όπως το έζησε και το κήρυξε και ο Μέγας Πατήρ της Εκκλησίας που γιορτάζονται σήμερα ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Κι αν τα σκοτάδια, αδελφοί, είναι πολλά και μας έχουν περικυκλώσει, εμείς ας ελπίζουμε και ας περιμένουμε την ώρα που μία και μόνο ακτίνα του δικού του φωτός, σαν αστραπή θα πέσει και να τα διαλύσει και να φωτίσει ξανά τον δρόμο προς εκείνον. Γιατί μόνο εν το φωτίσου κοψόμεθα φως. Αμήν. Εύχεστε. Και πολύ καρπή και καλή καρπή έτσι η ομιλία του, η οποία είχε πολλά νοήματα. Να πω στην κυριολεξία ότι μας βομβάρδισε με αλήθειες της πίστεως και με ωραίες σκέψεις. Θα ήθελα έτσι φεύγοντας και κλείνοντας την ημέρα σήμερα, και επειδή θα έρθει σε λίγο και το σκοτάδι έξω της ημέρας, εμείς να κρατήσουμε αυτό το φως το οποίο ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς κήρυξε και κηρύττει και διδάσκει, και ο πατήρ Ιγνάτιος μας το έδωσε πολύ πιο απλοϊκά και πολύ πιο κατανοητά, και είπε ότι σκοτάδι είναι η απουσία του Θεού στη ζωή μας. Άρα λοιπόν φως είναι η ζωή μαζί με τον Χριστό. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν κι εμείς να ζήσουμε αυτό το φως, να διαλύσουμε τα σκοτάδια, να γεμίσουμε τις καρδιές μας και τις ψυχές μας με την αγάπη και το φως του Χριστού. Καλό βράδυ, αύριο με υγεία, καλό μήνα αύριο. He